Hello boys and girls! Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο! Είμαι τραγική, το ξέρω. Λοιπόν, αποφάσισα να κάνω κάποια μικρά χαζά βιντεάκια στο YouTube. Έτσι για την πλάκα μου, γιατί βαριέμαι, να δω πόσα views θα παίρνω. Θα κάνω 2 με 3, μπορεί και 4 τη βδομάδα. Γκουχου. Και θα παρουσιάζω διάφορα παιχνίδια. Τώρα είπα να ξεκινήσω από, όπως βλέπετε, το Geometry Dash. Γιατί δεν ξέρω, μ' αρέσει αρκετά. Το δεύτερο βίντεο θα το ανεβάσω αύριο. Και θα σας πω στο τέλος του gameplay με τι θα έχει να κάνει. Επίσης τα βίντεο, δεν έχω μία πίστα να παίζω. Επίσης τα βίντεο θα κρατάνε περίπου, ξέρω εγώ, 8 με 10 λεπτά. Αλλά δεν είναι πάντα σίγουρο ότι θα κρατάνε τόσο. Ίσως κρατάνε και περισσότερο, ίσως και λιγότερο. Εξαιρετάται με τις διαθέσεις μου. Μ' αρέσει πως είναι τόσο έτσι ωραίο, έχει πολλά χρώματα. Μερικές φορές καταντάει και ρεαλιστικό. Αλλά εντάξει, όχι τόσο πολύ. Ξαφνικά έτσι μπαίνει στο ροζ το έντονο. Σιγά σιγά αλλάζει και γίνεται μπλε με ροζ. Γαμάτη αντίθεση. Και εδώ πέρα μαύρο με ροζ και κίτρινο. Είναι πολύ... Είναι ωραίο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πρέπει να συγχαίρουμε την εταιρεία που το έφτιαξε. Φυσικά. Αν θυμόμουν καλά θα ήταν. Θα παίξουμε μια άλλη πίστα. Μην νομίζετε ότι το παίζω πρώτη φορά και παίζω έτσι. Γιατί στην αρχή, εντάξει, δεν μπορούσα. Βασικά νόμιζα ότι πρέπει να το πατάμε πάντα αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το χαρακτηρίσω. Και φυσικά έπαιζα χάλια. Τώρα απλά το ξανακατέβασα σήμερα αυτό, το Geometry Dash. Γι' αυτό ακριβώς, για να κάνω βίντεο. Έκανα unclogged a new color, but δεν το χρειαζόμουν, because I have all the colors. Το κατέβασα από άγνωστη πηγή και έτσι μου έχει δώσει τα πάντα. Δηλαδή, από τώρα, έχω όλα τα χρώματα, έχω τα πάντα. Το μόνο κακό με αυτό είναι ότι μου βγάζει πολύ συχνά διαφημίσεις ενώ παίζω οτιδήποτε και μου τους πάει. Επίσης όποιοι δουν αυτό το βίντεο, που δεν θα είναι πάνω από 10 άτομα, να μου πούνε κάτω στα σχόλια τι θέλουν να παίζω και αν τους άρεσε, βέβαια, δεν ξέρω, και τι μαλακία είναι. Εγώ έχω παρατηρήσει πως πάντα κολλάει. Αυτή την πίστα την έχω τερματίσει κάποτε. Είχα τερματίσει. Να πάμε σωστά, με σωστό χρόνο. Αύριο γράφω νεοελληνική. Τι να πεις. Έρχονται και τα διαγωνίσματα με τον καιρό.
σκέφτομαι πώς να ονομάσω το κανάλι μου. Να το ονομάσω Ποντίκι, λέω. Έχω μια φίλη μου που τη λένε Γιούρμπι Κούρμπι Ζούρμπι και βασικά εγώ τη λέω έτσι και αυτή με λέει Ποντίκι, οπότε σκέφτομαι πως αν κάποτε κάνει αυτή κανάλι και το βάλει Γιούρμπι Κούρμπι Ζούρμπι, θα έχω κι εγώ ένα κανάλι που θα το λένε Ποντίκι, επειδή αυτή με έχει νίκη Ποντίκι. So, θα είμαστε σαν τα ονόματα που έχουμε στο Messenger. Όχι ρε, όχι. Γιατί κολλάει γαμώτο. Όχι πάλι αυτό, όχι πάλι αυτό, όχι πάλι αυτό. Θα χάσω από μόνη μου, κοιτάξτε. Έχασα! Λοιπόν, φτάνει με το Geometry Dash. Καταλαβαίνω πόσο έχετε βαρεθεί και πόσο έχω βαρεθεί και εγώ ίδια. Κοιτάξτε εδώ πέρα τι σας έλεγα. Οπα, όλα χρώματα. Όλα τα πράγματα εδώ. Από κάποια άποψη συμφέρει, από κάποια άλλη μπορεί να υπάρχουν κάποιοι όπου θέλουν να τα διεκδικήσουν μόνοι τους χωρίς τη βοήθεια παιχνιδιού, θεωρητικά. Τι να πω, αφού τους αρέσει, τι με νοιάζει. Νομίζω λέω να παίξω ένα online στάδιο και άπαιξω αυτό εδώ και έπειτα να τελειώσω το gameplay μου. Όχι. Προσωπικά δεν μπορώ να κάνω δικό μου στάδιο. Δηλαδή μπορώ, απλά είναι κουραστικό. Όχι πάλι μπακοντισάκ. Κατάλαβες με αυτό. Που έχει τη μουσική θεωρία of everything. Αυτό ήταν μια... Αυτό χρειαζόταν. Χαζί μου. So, bye bye. Σας χαιρετάω.